Ίσως να είσαι ένας από αυτούς που δεν γνωρίζουν ακόμα ότι τα μυρμήγκια είναι πιο παλιά από τους ανθρώπους. Ναι, άκουσες σωστά. Είναι πιο παλιά από τους ανθρώπους. Και εκτός από αυτό, τα μυρμήγκια είναι επίσης 1.000.000 φορές περισσότερα από τους ανθρώπους. Και παρόλο που είναι μικρά, μπορούν να δημιουργήσουν μια οργανωμένη κοινωνία και έναν δικό τους πολιτισμό. Έχουν ηγέτες, έχουν εργάτες. Και ο καθένας έχει τα δικά του καθήκοντα. Έχουν ακόμη και σύστημα φροντίδας για τα μικρά τους. Φροντίζουν επίσης τους ηλικιωμένους και τα άτομα με αναπηρία. Έχουν επίσης τον δικό τους τρόπο γεωργίας και εκτροφής ζώων. Και όταν κάποιος από αυτούς πεθαίνει, τον θάβουν επίσης. Και το πιο εκπληκτικό είναι ότι υπάρχουν είδη μυρμηγκιών που μπορούν να αναπαραχθούν χωρίς να χρειάζονται σύντροφο. Για πάνω από 100 εκατομμύρια χρόνια επέζησαν από την εξαφάνιση πολλών ειδών ζωής στον πλανήτη. Αυτό είναι αλήθεια. Γι' αυτό, σε αυτό το βίντεο, θα μάθουμε πόσα μυρμήγκια υπάρχουν πραγματικά στον κόσμο. Ποιο είναι το συνολικό βάρος του πληθυσμού τους. Και πότε εμφανίστηκαν για πρώτη φορά στη Γη. Και πώς επιβιώνουν. Και γιατί πολλοί επιστήμονες λένε ότι η κοινωνία τους είναι μία από τις πιο σταθερές κοινωνίες στη φύση. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο. Είναι πολύ σημαντικό για μας, τους δημιουργούς περιεχομένου. Σας ευχαριστώ πολύ και τώρα ας ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα, ας απαντήσουμε πόσα μυρμήγκια υπάρχουν πραγματικά στον κόσμο. Σχεδόν όλοι μας έχουμε δει μυρμήγκια, αλλά αν σε ρωτήσουν πόσα είναι σε όλο τον πλανήτη, πιθανότατα η απάντησή σου θα είναι πολύ μακριά από τον πραγματικό αριθμό. Μέχρι τώρα, υπάρχουν πάνω από 14.218 αναγνωρισμένα είδη μυρμηγκιών σε όλο τον κόσμο. Επιπλέον, υπάρχουν πάνω από 1.758 υποείδη που έχουν επίσης εντοπιστεί από τους επιστήμονες. Αλλά ακόμα κι έτσι, όσο πολλά και αν γνωρίζουμε, κανείς δεν είναι σίγουρος για τον ακριβή αριθμό όλων των μυρμηγκιών που ζουν σήμερα. Σύμφωνα με την πιο συνηθισμένη εκτίμηση, υπάρχουν περίπου 10 τετράκισεκατομμύρια μυρμήγκια στη Γη. Για να το καταλάβουμε πιο εύκολα, αυτό ισοδυναμεί με 10.003 εκατομμύρια μεμονωμένα μυρμήγκια. Ναι, αυτός είναι ένας τεράστιος αριθμός που είναι σχεδόν αδύνατο να φανταστούμε. Και αν προσπαθήσεις να τα μετρήσεις ένα προς ένα, ίσως να μην σου φτάσει ολόκληρη ζωή για να τελειώσεις. Επιπλέον, αν αθροίσουμε το βάρος όλων των μυρμηγκιών στον κόσμο, φτάνει πάνω από 10 δισεκατομμύρια κιλά. Και υπάρχει μια εκπληκτική λεπτομέρεια. Σύμφωνα με ορισμένες εκτιμήσεις, το συνολικό βάρος του πληθυσμού των μυρμηγκιών σήμερα είναι μεγαλύτερο από το συνολικό βάρος όλων των ανθρώπων που έχουν ζήσει στη Γη από πριν από 2.000 χρόνια. Με απλά λόγια, παρόλο που είναι μικρά, είναι τόσα πολλά που μπορούν να σχηματίσουν μία από τις μεγαλύτερες βιομάζες σε ολόκληρο τον πλανήτη. Τώρα, πότε εμφανίστηκαν τα μυρμήγκια? Τα μυρμήγκια μπορούν να βρεθούν σχεδόν σε όλα τα μέρη του κόσμου. Βρίσκονται σε κάθε ήπειρο εκτός από την Ανταρκτική. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι εμφανίστηκαν για πρώτη φορά πριν από περίπου 110 έως 130 εκατομμύρια χρόνια. Εκείνη την εποχή, ο κόσμος δεν έμοιαζε έτσι. Πιθανότατα ξεκίνησαν στην αρχαία υπερήπειρο που ονομαζόταν Λαουρασία. Και το πιο εκπληκτικό είναι ότι δεν ξεκίνησαν ως μυρμήγκια. Σύμφωνα με μελέτες, οι πρόγονοί τους ήταν στενοί συγγενείς των αρχαίων σφικών. Ωστόσο, μέχρι σήμερα δεν έχει εντοπιστεί με ακρίβεια το είδος φύκας που θα μπορούσε να είναι ο άμεσος πρόγονος των σύγχρονων μυρμηγκιών. Τώρα, πόσο μεγάλο είναι ένα μυρμήγκι? Όταν ακούμε τη λέξη μυρμήγκι, συνήθως σκεφτόμαστε όλοι το ίδιο μέγεθος. Αλλά στην πραγματικότητα, το μέγεθος διαφέρει πολύ ανάμεσα στα διάφορα είδη. Υπάρχουν είδη που έχουν μήκος μόλις 2 χιλιοστά. Εν τω μεταξύ, υπάρχουν άλλα που φτάνουν μερικά εκατοστά. Και αν κοιτάξουμε πίσω στο παρελθόν, οι αρχαίοι συγγενείς τους ήταν ακόμα μεγαλύτεροι. Τα μεγαλύτερα απολιθώματα μυρμηγκιών που έχουν ανακαλυφθεί ανήκουν στο γένος Formicium. Τα θηλυκά αυτών των μυρμηγκιών φτάνουν σχεδόν τα 7 εκατοστά σε μήκος και έχουν φτερά που μπορούν να εκτείνονται μέχρι και 15 εκατοστά. Αυτό σημαίνει ότι ήταν μεγαλύτερα από πολλά έντομα που βλέπουμε σήμερα. Τώρα, είναι αλήθεια ότι τα μυρμήγκια έχουν φτερά? Όταν λέμε μυρμήγκι, συνήθως σκεφτόμαστε τα μικρά έντομα που σέρνονται στο έδαφος. Αλλά ναι, υπάρχουν μυρμήγκια που έχουν φτερά. Και δεν πρόκειται για ξεχωριστό είδος. Στην πραγματικότητα, όλα τα μυρμήγκια ανήκουν στην ομάδα Hymenoptera, την ίδια ομάδα όπου ανήκουν και οι μέλισσες και οι σφίκες. Ωστόσο, δεν έχουν όλα τα μέλη της αποικίας φτερά. Συνήθως, μόνο οι βασίλισσες και τα αρσενικά μυρμήγκια τα αποκτούν. Εν τω μεταξύ, τα εργατικά μυρμήγκια που βλέπουμε να μεταφέρουν τροφή κάθε μέρα δεν έχουν φτερά. Τώρα, ποιο είναι το μυστικό τους στην αναπαραγωγή? Ας δώσουμε περισσότερη έμφαση στη λεπτομέρεια. Αφού υπάρχουν αρσενικά και θηλυκά μυρμήγκια,
Τι είναι λοιπόν τα εργατικά μυρμήγκια? Είναι αρσενικά ή θηλυκά? Η απάντηση είναι πιο παράξενη από ό,τι νομίζεις. Τεχνικά, τα εργατικά μυρμήγκια είναι επίσης θηλυκά. Όμως το αναπαραγωγικό του σύστημα δεν έχει αναπτυχθεί πλήρως. Γι' αυτό δεν μπορούν να αναπαραχθούν. Στον κόσμο των μυρμηγκιών, το να κάνεις απογόνους δεν είναι δικαίωμα όλων. Αυτή είναι μια ειδική αποστολή που προορίζεται μόνο για λίγα μέλη της αποικίας. Και συνήθως γεννιούνται ήδη με έναν προκαθορισμένο ρόλο στην κοινωνία τους. Υπάρχουν εκείνες που θα γίνουν βασίλισσες. Υπάρχουν εκείνες που θα γίνουν εργάτριες. Και υπάρχουν αρσεμικά που είναι υπεύθυνα μόνο για την αναπαραγωγή. Στην πραγματικότητα, τα μυρμήγκια έχουν πολλούς τρόπους αναπαραγωγής, ανάλογα με το είδος τους. Ο πιο συνηθισμένος τρόπος είναι το ζευγάρωμα μεταξύ αρσενικού και θηλυκού μυρμηγκιού. Αλλά πώς συμβαίνει αυτό? Υπάρχει μια περίοδος όπου αρχίζουν να σχηματίζονται νέες αποικίες μυρμηγκιών σε διάφορα μέρη του κόσμου. Και αυτό συμβαίνει κάθε φορά που έρχεται η άνοιξη. Εκείνη την ημέρα, τα φτερωτά θηλυκά βγαίνουν ταυτόχρονα από τη φωλιά. Και τα αρσενικά μυρμήγκια έχουν μόνο μία αποστολή: να βρουν σύντροφο και να ξεκινήσουν μια νέα γενιά. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτεί κανείς ότι αυτή είναι σχεδόν η μοναδική φορά στη ζωή τους που χρησιμοποιούν πραγματικά τα φτερά τους για να πετάξουν. Να προσθέσω επίσης, στην πραγματικότητα δεν πετούν και τόσο καλά. Συνήθως, τα θηλυκά μυρμήγκια ανεβαίνουν πρώτα σε ψηλά χόρτα ή φυτά για να βρουν μια καλή θέση πριν πετάξουν. Είναι σαν να χρησιμοποιούν μια φυσική πλατφόρμα εκτόξευσης. Εν τω μεταξύ, τα αρσενικά μυρμήγκια είναι πιο ελαφριά και πετούν πιο γρήγορα. Οπότε συχνά απογειώνονται απευθείας από το έδαφος. Και εδώ γίνεται ξεχωριστή η ιστορία τους. Γιατί το ίδιο το ζευγάρωμά τους συμβαίνει ενώ πετούν στον αέρα. Ναι, άκουσε σωστά. Ενώ βρίσκονται στον αέρα, εκεί ζευγαρώνουν. Μετά το ζευγάρωμα, το αρσενικό μυρμήγκι δεν έχει πια καμία χρησιμότητα για την αποικία. Και μετά από λίγο χρόνο, πεθαίνει. Τόσο απλός και πικρός είναι ο ρόλος του σε όλη αυτή τη διαδικασία. Αλλά τι γίνεται με τα θηλυκά μυρμήγκια? Μετά την πτήση ζευγαρώματος, πετάει μακριά από το παλιό της σπίτι για να βρει ένα μέρος για τη δική της αποικία. Και όταν προσγειωθεί στο έδαφος, κάνει κάτι που φαίνεται εκπληκτικό. Δαγκώνει και κόβει τα δικά της φτερά. Αλλά γιατί? Επειδή δεν θα τα χρειαστεί ποτέ ξανά. Μόνο μία φορά σε όλη της τη ζωή, η βασίλισσα κάνει πτήση ζευγαρώματος. Δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία. Δεν υπάρχει επόμενη πτήση. Δεν υπάρχει άλλος σύντροφος. Σε μία μόνο συνέβρεση αποκτά αρκετό γενετικό υλικό για να γεννά αυγά για πολλά χρόνια. Μετά από αυτό, θα αρχίσει να ψάχνει για ένα ασφαλές μέρος όπου θα ευρύσει τη νέα αποικία της. Και εδώ θα ξεκινήσει η βασιλεία της. Στην πραγματικότητα, η ζωή της βασίλισσας είναι πιο μακρά από αυτήν ενός συνηθισμένου μυρμηγκιού. Ένα από τα πιο εκπληκτικά γεγονότα για τα μυρμήγκια είναι η διάρκεια ζωής της βασίλισσάς τους. Ανάλογα με το είδος, μπορεί να ζήσει από 12 έως και 20 χρόνια. Εν τω μεταξύ, το συνηθισμένο εργατικό μυρμήγκι ζει συνήθως μέχρι 5 χρόνια ή και λιγότερο. Αυτό σημαίνει ότι ενώ οι εργάτες στην αποικία αντικαθίστανται συνεχώς, η μία και μοναδική βασίλισσα παραμένει ζωντανή για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, λειτουργώντας ως το ζωντανό κέντρο ολόκληρης της κοινότητας. Και δεν είναι όλα τα μυρμήγκια ίδια. Ωστόσο, δεν ακολουθούν όλα τα είδη μυρμηγκιών αυτό το σύστημα. Υπάρχουν και ορισμένα είδη όπου ακόμα και οι εργάτριες μπορούν να αναπαραχθούν. Αλλά υπάρχουν και είδη που είναι ακόμα πιο παράξενα. Αντί να βασίζονται στη φυσιολογική διαδικασία ζευγαρώματος, έμαθαν να πολλαπλασιάζονται μέσω μιας διαδικασίας που μοιάζει σχεδόν με φυσική κλωνοποίηση. Αλλά πώς γίνεται αυτό? Αυτή είναι η διαδικασία όπου τα μυρμήγκια δεν χρειάζονται πλέον αρσενικά. Αντίθετα, αυτό συμβαίνει φυσικά. Υπάρχει ένα είδος μυρμηγκιού που ονομάζεται Mycosepurus smithii, το οποίο χρησιμοποιεί μια διαδικασία που ονομάζεται παρθενόγενεση. Παρθενόγενεση. Με αυτόν τον τρόπο, οι νέες θηλυκές μυρμηγκίδες δημιουργούνται από αυγά που δεν έχουν γονιμοποιηθεί ποτέ. Με απλά λόγια, δημιουργούνται χωρίς αρσενικά μυρμήγκια. Κυριολεκτικά δεν υπάρχουν καθόλου. Κατά τη μακρά πορεία της εξέλιξης, φαίνεται ότι αυτό το είδος αποφάσισε ότι δεν χρειάζεται πλέον τα αρσενικά για να συνεχίσει το είδος του. Στην πραγματικότητα, ανακαλύφθηκε μια αποικία μόνο με θηλυκά. Όταν οι επιστήμονες βρήκαν τις αποικίες του Mycosepurus smithii στη λεκάνη του Αμαζονίου, έμειναν αμέσως έκπληκτοι. Με την πρώτη ματιά παρατήρησαν κάτι παράξενο. Όλα τα μυρμήγκια στην αποικία ήταν θηλυκά. Δεν υπήρχε ούτε ένα αρσενικό. Για να είναι σίγουροι, πραγματοποίησαν ανάλυση DNA στα συλλεγμένα δείγματα. Και εκεί ανακάλυψαν μια ακόμη πιο εκπληκτική αλήθεια. Δεν ήταν μόνο ότι όλα τα μέλη της αποικίας ήταν θηλυκά.
Ήταν επίσης όλα ακριβή αντίγραφα της βασίλισσάς τους, σαν να ήταν δίδυμα. Με λίγα λόγια, ολόκληρη απικία αποτελείται από κλόνους. Το αποτέλεσμα αυτής της μελέτης δημοσιεύθηκε από τους ερευνητές στο περιοδικό Proceedings of the Royal Society. Και σύμφωνα με τους ίδιους τους ερευνητές, ανακάλυψαν κατά τύχη αυτό το εντελώς διαφορετικό σύστημα, ενώ μελετούσαν άλλες πτυχές της ζωής αυτού του είδους. Ένα είδος ζωής που αποτελείται μόνο από κλόνους. Καθώς μελετούσαν περισσότερο αυτά τα μυρμήγκια, ανακάλυψαν ότι ένα από τα πιο σημαντικά αναπαραγωγικά όργανα της βασίλισσας είχε σχεδόν χάσει τη λειτουργία του. Αυτό σημαίνει ότι για μεγάλο χρονικό διάστημα η ανάγκη τους για κανονική σεξουαλική αναπαραγωγή μειώθηκε σταδιακά. Μετά από μερικά χρόνια, η μελέτη επεκτάθηκε σε διάφορους πληθυσμούς αυτού του είδους. Οι επιστήμονες ανακάλυψαν επίσης ότι υπάρχουν ακόμα μερικές απικίες που χρησιμοποιούν την παραδοσιακή αναπαραγωγή. Αλλά αυτές είναι πολύ λίγες. Στην πραγματικότητα, σχεδόν το 90% των ατόμων που εξετάστηκαν στη Νότια και Κεντρική Αμερική αποδείχθηκαν κλόνοι. Αν και έχουν διαφορετικές βασίλισσες, ο τρόπος που πολλαπλασιάζονται παραμένει ο ίδιος. Και για πολλούς επιστήμονες, αυτό που δείχνει οι επιστήμονες είναι ξεκάθαρο. Αυτό το είδος έχει επιλέξει την κλωνοποίηση ως τον κύριο τρόπο αναπαραγωγής του. Αλλά υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Και αυτό μπορεί να είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος για το μέλλον τους. Επειδή όταν το γενετικό υλικό όλων των μελών ενός είδους είναι σχεδόν το ίδιο, είναι πιο εύκολο να επηρεαστούν από ασθένειες, λοιμώξεις ή αλλαγές στο περιβάλλον. Με απλά λόγια, το σύστημα που τους έδωσε επιτυχία μπορεί επίσης να γίνει η αιτία της πτώσης τους. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει ένα πρόβλημα στον τρόπο αναπαραγωγής μέσω κλωνοποίησης. Όταν το γενετικό υλικό όλων των μελών ενός είδους είναι σχεδόν το ίδιο, χάνεται η ποικιλομορφία που είναι σημαντική για την επιβίωση του είδους τους. Και όταν υπάρχει έλλειψη γενετικής ποικιλομορφίας, γίνονται πιο ευάλωτοι σε νέες ασθένειες, παράσιτα και αλλαγές στο περιβάλλον. Με απλά λόγια, όταν εμφανιστεί μια απειλή που μπορεί να επηρεάσει ένα άτομο, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να επηρεαστούν σχεδόν όλοι οι υπόλοιποι. Λόγω αυτού, ο πληθυσμός ενός είδους μπορεί να μειωθεί γρήγορα και να εξαφανιστεί εντελώς. Αλλά ακόμα και αν συμβεί αυτό, δεν θα επηρεάσει ιδιαίτερα ολόκληρο τον κόσμο των μυρμηγκιών. Στη διάρκεια της μακρόχρονης ιστορίας της γης, τα μυρμήγκια έχουν επιβιώσει από πάρα πολλές αλλαγές. Έζησαν πριν εξαφανιστούν οι δεινόσαυροι και συνεχίζουν να εξελίσσονται μέχρι σήμερα. Γι' αυτό, για πολλούς επιστήμονες, είναι απίθανο ολόκληρη η ομάδα των μυρμηγκιών να βρεθεί σε σοβαρό κίνδυνο στο άμεσο μέλλον. Και όσο περισσότερο μελετάμε πώς λειτουργεί η κοινωνία τους, τόσο περισσότερο μοιάζουν με έναν εναλλακτικό πολιτισμό που ζει μαζί μας σε αυτόν τον πλανήτη. Η κοινωνία των μυρμηγκιών σχεδόν όμοια με αυτή των ανθρώπων. Όταν μιλάμε για την οργάνωση της κοινωνίας, τα μυρμήγκια είναι ένα από τα πιο κοντινά παραδείγματα ενός πραγματικού πολιτισμού στη φύση. Με κάθε νέα μελέτη στη μυρμικολογία, τον κλάδο της επιστήμης που επικεντρώνεται στη μελέτη των μυρμηγκιών, γίνεται όλο και πιο ξεκάθαρο πόσο περίπλοκη είναι η κοινότητά τους. Με την πρώτη ματιά, μια μυρμικουφολιά μοιάζει απλώς με έναν απλό σωρό από χώμα. Αλλά μέσα της υπάρχει ένα αυστηρό σύστημα διακυβέρνησης, με ξεκάθαρη ιεραρχία, καταμερισμό εργασίας και καθήκοντα που ακολουθεί κάθε μέλος της απικίας. Στο κέντρο όλων βρίσκεται η βασίλισσα. Εκείνη ίδρυσε την απικία και είναι υπεύθυνη για την εναπόθεση των αυγών που θα συνεχίσουν την επόμενη γενιά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι τα κάνει όλα ίδια. Γύρω της υπάρχει μια ομάδα από περίπου 10 έως 12 εργάτριες, που βρίσκονται σχεδόν συνεχώς δίπλα της. Τις ώρες που είναι υπεύθυνες για τη φροντίδα της, αυτές ταΐζουν τη βασίλισσα, την καθαρίζουν και τη βοηθούν σε όλες τις ανάγκες της. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτεί κανείς ότι συνήθως οι εργάτριες που φροντίζουν τη βασίλισσα είναι νεαρά μέλη της απικίας, σαν να είναι αυτή η πρώτη τους αποστολή στη ζωή. Για περίπου έναν μήνα περνούν από ένα είδος εκπαίδευσης, όπου μαθαίνουν να φροντίζουν τη βασίλισσα, τα αυγά και τις προνύμφες. Είναι σαν πρακτική άσκηση πριν τους δοθούν πιο βαριές ευθύνες. Καθώς μεγαλώνουν και γίνονται πιο έμπειρες, σταδιακά μετακινούνται σε άλλες αρμοδιότητες, ως συλλέκτριες τροφής. Οι πιο ηλικιωμένες και πιο έμπειρες μυρμήγκες αποστέλλονται στα πιο απομακρυσμένα μέρη της επικράτειας από τη φωλιά. Αυτές είναι οι συλλέκτριες τροφής. Όλη μέρα ψάχνουν για τροφή και άλλους σπόρους που χρειάζεται η απικία. Όταν βρουν τροφή, δεν την τρώνε απλώς για τον εαυτό τους. Τη μεταφέρουν πίσω στη φωλιά, όπου τη δίνουν στα μέλη που είναι υπεύθυνα για τη διανομή. Από εκεί σχεδιάζεται πώς θα μοιραστεί η τροφή σε όλη την κοινότητα. Είναι σαν μια μικρή πόλη με το δικό της σύστημα εφοδιασμού και logistics. Αλλά δεν κυκλοφορεί μόνο τροφή μέσα στην απικία.
Υπάρχει κάτι ακόμα πιο σημαντικό. Η πληροφορία. Η Βασίλισσα εκρίνει μια ειδική χημική ουσία που ονομάζεται φερομόνη. Αυτή η χημική ουσία περιέχει πληροφορίες για την κατάστασή της και την υγεία της. Αυτό το λαμβάνουν οι εργάτριες, οι φροντίστριες που την περιβάλλουν. Στη συνέχεια το μεταδίδουν στα άλλα μέλη της αποικίας. Και όσοι το λαμβάνουν, το μεταδίδουν επίσης σε άλλους. Αυτό επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά, μέχρι το μήνυμα να φτάσει σχεδόν σε ολόκληρη την αποικία. Με αυτόν τον τρόπο, τα χιλιάδες μέλη της κοινότητας παραμένουν συνδεδεμένα. Αν το σκεφτείτε, μοιάζει με μια πολύ απλή εκδοχή των μέσων κοινωνικής δικτύωσης ή του ίντερνετ, αλλά λειτουργεί με μυρωδιές και χημικές ουσίες, αντί για σήματα και δεδομένα. Πώς διδάσκουν τα μυρμήγκια τα μικρά τους ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα? Είναι εκπληκτικό. Ο τρόπος με τον οποίο μαθαίνουν τα μυρμήγκια είναι εντυπωσιακός. Πολλά έντομα μαθαίνουν μόνο από τη δική τους εμπειρία. Αλλά τα μυρμήγκια έχουν την ικανότητα να μαθαίνουν από την εμπειρία των άλλων. Αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να κάνουν λάθος πρώτα για να μάθουν. Αυτή είναι μια πολύ σπάνια ικανότητα στον κόσμο των εντόμων. Για παράδειγμα, όταν υπάρχει ένα δύσκολο κυνήγι θηράματος, ο πιο έμπειρος κυνηγός είναι ο πρώτος που επιτίθεται. Αυτό δείχνει στα νεαρά μυρμήγκια πώς να επιτεθούν, πώς να χρησιμοποιούν τις ιαγώνες τους ή το κεντρί τους και πώς να ρίχνουν κάτω τον στόχο. Μέσω της παρατήρησης, τα νεότερα μέλη της αποικίας μαθαίνουν δεξιότητες που θα χρειαστούν όταν έρθει η ώρα. Παρά τα αυτά, για να είναι αποτελεσματικό αυτό το σύστημα μάθησης, απαιτείται καλή μνήμη. Και εδώ οι επιστήμονες εντυπωσιάζονται ξανά από τα μυρμήγκια. Οι συλλέκτες που αναζητούν τακτικά τροφή γνωρίζουν καλά την περιοχή τους. Ξέρουν που υπάρχουν πηγές τροφής. Και ξέρουν επίσης πώς να επιστρέψουν στη φωλιά. Ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι ότι όταν το μονοπάτι τους εμποδίζεται με έναν περίπλοκο λαβύρινθο, καταφέρουν και πάλι να βρουν μια νέα διαδρομή. Και όταν βρουν το σωστό δρόμο, τον θυμούνται για τουλάχιστον 4 ημέρες. Ακόμα και αν δεν μπορούν να βγουν έξω λόγω κακοκαιρίας αυτές τις μέρες, δεν ξεχνούν τη διαδρομή που έμαθαν. Τα μυρμήγκια έχουν αίσθηση του χρόνου. Δεν μπορούν να θυμούνται μόνο κατευθύνσεις. Έχουν επίσης την ικανότητα να παρακολουθούν την πάροδο του χρόνου. Σε πειράματα, όταν το φαγητό τοποθετείται τακτικά σε ένα συγκεκριμένο σημείο την ίδια ακριβώς ώρα κάθε μέρα, τα μυρμήγκια το μαθαίνουν γρήγορα. Μετά από λίγο καιρό, αρχίζουν να φτάνουν στο σημείο πριν ακόμη τοποθετηθεί το φαγητό. Είναι σαν να ξέρουν τι ώρα θα έρθει. Και ακόμη πιο εντυπωσιακό είναι ότι, ακόμη και αν σταματήσει η παροχή τροφής, συνεχίζουν να επισκέπτονται το ίδιο σημείο την ίδια ώρα για περίπου 5 ημέρες. Είναι σαν να ελπίζουν ότι το πολυαναμενόμενο φαγητό τους θα επιστρέψει. Εκτός από το ότι είναι οργανωμένα, τα μυρμήγκια είναι επίσης πολύ ικανά σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Όταν εμφανιστούν τα πρώτα σημάδια κινδύνου, δεν πανικοβάλλονται αμέσως. Αντίθετα, αρχίζουν πρώτα να προετοιμάζονται. Μεταφέρουν τις προνύμφες και τις νύμφες κοντά στις εξόδους της φωλιάς. Όμως, μόνο ένα μικρό μέρος τα βγάζουν στην επιφάνεια. Είναι σαν να προσπαθούν πρώτα να διαπιστώσουν αν η απειλή είναι πραγματική ή απλώς ένας ψευδής συναγερμός. Και όταν επιβεβαιώσουν ότι υπάρχει πραγματικός κίνδυνος, τότε μόνο ξεκινούν τη μαζική εκένωση. Με το μικρό του σώμα, κουβαλούν ένα από τα πιο άρτια οργανωμένα συστήματα συνεργασίας σε ολόκληρο τον κόσμο των ζώων. Τώρα, ας αλλάξουμε λίγο θέμα. Πώς επικοινωνούν τα μυρμήγκια μεταξύ τους? Με την τόσο άψογη συμπεριφορά των μυρμηγκιών, πραγματικά σε βάζει σε σκέψεις. Πώς καταλαβαίνονται οι χιλιάδες μυρμήγκια μέσα σε μια αποικία? Πώς ξέρουν πού να πάνε? Ποιον να ακολουθήσουν? Πού υπάρχει φαγητό? Και πώς θυμούνται όλες αυτές τις πληροφορίες? Το εκπληκτικό είναι ότι δεν χρειάζεται να θυμούνται τα πάντα όπως κάνει ο άνθρωπος, γιατί το σύστημά τους επικοινωνίας είναι πιο βαθύ από όσο νομίζουμε. Τα μυρμήγκια δεν έχουν αυτιά όπως οι άνθρωποι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν αισθάνονται ήχους. Αντί να ακούν με τα αυτιά, αισθάνονται τις δονήσεις γύρω τους. Έχουν ειδικούς αισθητήρες στα γόνατα και στα πόδια τους που τους βοηθούν να ανιχνεύουν τις μικρές κινήσεις στο έδαφος ή στα αντικείμενα που περπατούν. Υπάρχουν επίσης μερικά μυρμήγκια που παράγουν ήχο τρίβοντας μέρη του σώματός τους. Αυτό ονομάζεται στριδούλωση. Είναι σαν ένας αδύναμος ήχος ή τιτίβισμα που παράγεται χρησιμοποιώντας μέρη της κοιλιάς και της γνάθου. Το χρησιμοποιούν για να επικοινωνούν με άλλα μυρμήγκια και μερικές φορές ακόμη και με άλλα είδη. Αλλά αν υπάρχει η πιο σημαντική γλώσσα για τα μυρμήγκια, αυτή είναι η μυρωδιά. Τα μυρμήγκια αφήνουν φερομόνες στο έδαφος. Αυτό είναι ξεχωριστό. Είναι μια χημική ουσία σαν αόρατο μονοπάτι. Δεν μπορούμε να το δούμε, αλλά τα άλλα μυρμήγκια μπορούν εύκολα να το μυρίσουν και να το διαβάσουν. Για παράδειγμα, όταν ένα μυρμήγκι συλλέκτης βρει τροφή,
θα περπατήσει πίσω στην αποικία, αφήνοντας ένα μονοπάτι φερομόνης. Όταν τα άλλα μυρμήγκια το μυρίσουν, θα ακολουθήσουν το μονοπάτι. Και καθώς επιστρέφουν και αυτά με φαγητό, θα προσθέσουν τη δική τους φερομόνη. Λόγω αυτού, το μονοπάτι γίνεται πιο δυνατό. Περισσότερα μυρμήγκια το ακολουθούν. Η διαδρομή γίνεται πιο ξεκάθαρη. Αλλά όταν τελειώσει το φαγητό, σε εκείνο το σημείο, τα μυρμήγκια που επιστρέφουν δεν αφήνουν πια καινούργια φερομόνη. Σιγά σιγά η μυρωδιά εξαφανίζεται. Και όταν χαθεί η μυρωδιά, χάνεται και η διαδρομή. Έτσι προσαρμόζονται στις αλλαγές του περιβάλλοντος. Όταν το παλιό μονοπάτι προς το φαγητό μπλοκαριστεί, μερικά μυρμήγκια τροφοσυλλέκτες θα φύγουν από το παλιό μονοπάτι και θα ψάξουν για καινούργια διαδρομή. Όταν κάποιο βρει μια πιο σύντομη διαδρομή, θα αφήσει μια νέα φερομόνη πίσω του προς την αποικία. Οι υπόλοιποι θα την ακολουθήσουν. Και όταν η νέα διαδρομή είναι πιο επιτυχημένη, θα ενισχυθεί ακόμη περισσότερο, επειδή περισσότερα μυρμήγκια θα αφήνουν εκεί τη φερομόνη τους. Εδώ σχηματίζεται η διάσημη ουρά των μυρμηγκιών που μοιάζει σχεδόν με αυτοκινητόδρομο. Επιπλέον, η φερομόνη δεν δείχνει μόνο κατεύθυνση. Όταν ένα μυρμήγκι συνθλίβεται ή τραυματίζεται, απελευθερώνει φερομόνη συναγερμού, σαν σήμα έκτακτης ανάγκης. Όταν τα κοντινά μυρμήγκια μυρίσουν αυτό, γίνονται ξαφνικά επιθετικά. Είναι έτοιμα να επιτεθούν. Και αυτό το σήμα μπορεί επίσης να προσελκύσει άλλα μυρμήγκια από πιο μακρινές περιοχές. Υπάρχουν μάλιστα ορισμένα είδη που χρησιμοποιούν παραπλανητικές φερομόνες εναντίον των εχθρών τους. Τα χρησιμοποιούν για να μπερδέψουν άλλες ομάδες μυρμηγκιών μέχρι να κάνουν λάθος και να επιτεθούν στα δικά τους μέλη. Στο σώμα του μυρμηγκιού, πολλά μέρη μπορούν να παράγουν φερομόνες. Υπάρχει ένας αδένας στο σώμα, ο αδένας του δηλητηρίου, και άλλα μέρη στην πλάτη, την κοιλιά και τα πόδια που χρησιμοποιούνται για χημική επικοινωνία. Και δεν τα αφήνουν μόνο στο έδαφος. Μερικές φορές μεταδίδουν επίσης τις φερομόνες ο ένας στον άλλον μαζί με το φαγητό. Με αυτόν τον τρόπο διαδίδονται οι πληροφορίες σε όλη την αποικία. Ένα μυρμήγκι καταλαβαίνει σε ποια ομάδα ανήκει ή τι δουλειά κάνει το άλλο μυρμήγκι. Είναι σαν να έχουν ένα σύστημα ταυτότητας, αλλά αντί για κάρτα ή στολή, χρησιμοποιούν τη μυρωδιά τους. Όταν αλλάζει βασίλισσα η αποικία, υπάρχουν είδη μυρμηγκιών που δεν έχουν μόνο μία βασίλισσα. Μερικές φορές υπάρχουν πολλές βασίλισσες σε μία αποικία. Αλλά ακόμα και αν είναι πολλές, πάντα υπάρχει μία που κυριαρχεί. Η κυρίαρχη βασίλισσα εκρίνει μια συγκεκριμένη φερομόνη που λειτουργεί ως σήμα της εξουσίας της. Όταν σταματήσει να παράγει αυτή τη φερομόνη, αλλάζει η δυναμική της αποικίας. Είναι σαν σημάδι ότι η θέση της αρχίζει να αποδυναμώνεται. Σιγά σιγά οι εργάτριες αρχίζουν να φροντίζουν μια άλλη βασίλισσα. Και αυτή η νέα βασίλισσα θα γίνει η κυρίαρχη ηγέτιδα της αποικίας. Με τον μικρό εγκέφαλο που έχουν τα μυρμήγκια, καταφέρουν να δημιουργήσουν ένα σύστημα που είναι πολύ οργανωμένο, πολύ πρακτικό και εξαιρετικά αποτελεσματικό. Απέχουν πολύ από τον άνθρωπο και τα πιο έξυπνα θηλαστικά. Αλλά παρά όλα αυτά, κατάφεραν να δημιουργήσουν μια κοινωνία με επικοινωνία, εργασία, ιεραρχία και συλλογική λήψη αποφάσεων. Και δεν είναι μόνο αυτό, γιατί σε ορισμένα μέρη του κόσμου τα μυρμήγκια δεν ψάχνουν μόνο για τροφή. Καλλιεργούν επίσης και φροντίζουν τα δικά τους ζώα. Τα περισσότερα μυρμήγκια τρώνε διάφορα πράγματα. Υπάρχουν αρπακτικά, υπάρχουν αυτά που τρώνε νεκρά ζώα, υπάρχουν αυτά που τρώνε φυτά. Και υπάρχουν φυτοφάγα μυρμήγκια που βασίζονται σε ειδικά μικρόβια στο στομάχι τους για να αξιοποιήσουν καλύτερα την τροφή από τα φυτά που τρώνε. Αλλά υπάρχουν μερικά είδη που έφτασαν σε ανώτερο επίπεδο. Όπως ο άνθρωπος, έμαθαν να δημιουργούν τη δική τους γεωργία. Δεν είναι απλώς το να μαζεύουν τροφή από το περιβάλλον. Πραγματικά καλλιεργούν, φροντίζουν και παράγουν τροφή μέσα στην αποικία τους. Λόγω της μεγάλης έκτασης αυτής της δραστηριότητας, οι επιστήμονες την έχουν ήδη ταξινομήσει. Υπάρχουν 80 είδη που το κάνουν αυτό. Υπάρχουν μυρμήγκια που χρησιμοποιούν πιο απλές μεθόδους γεωργίας. Υπάρχουν 34 είδη που καλλιεργούν κοραλόμορφα μανιτάρια. Υπάρχουν 18 είδη που χρησιμοποιούν την καλλιέργεια ζυμομυκήτων. Και υπάρχουν 63 είδη που έχουν φτάσει σε πιο προηγμένη γεωργία. Αυτά ξέρουν να δημιουργούν ολόκληρους κήπους μανιταριών μέσα στην αποικία τους. Ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι ότι ορισμένα είδη μανιταριών έχουν σχεδόν εξημερωθεί από τα μυρμήγκια μέσα σε πολλές γενιές. Αυτό σημαίνει ότι αυτά τα μανιτάρια δεν μπορούν πλέον να επιβιώσουν στη φύση. Χρειάζονται τη φροντίδα των μυρμηγκιών. Είναι σαν αληθινή καλλιέργεια που εξαρτάται από τον αγρότη. Φυλλοκοπτικά μυρμήγκια. Οι αληθινοί καλλιεργητές μανιταριών. Ένα από τα καλύτερα παραδείγματα αυτού είναι τα φυλλοκοπτικά μυρμήγκια. Με την πρώτη ματιά νομίζουμε ότι τρώνε τα φύλλα που κόβουν. Αλλά αυτό δεν είναι ο πραγματικός λόγος. Μεταφέρουν τα φύλλα πίσω στην αποικία. Στη συνέχεια τα κόβουν σε μικρά κομμάτια και χρησιμοποιούν τα φύλλα ως υπόστρωμα ή λίπασμα για τους κήπους με μανιτάρια τους.
Ναι, τα φύλλα δεν είναι η κύρια τροφή τους. Αυτό που πραγματικά φροντίζουν είναι οι μύκητες. Και ακόμα και στη γεωργία έχουν ξεκάθαρο διαχωρισμό εργασιών. Τα μεγαλύτερα εργάτρια μυρμήγκια κόβουν τα σκληρά μέρη των φυτών. Οι μικρότερες μασούν και κόβουν τα φύλλα. Και τα πιο μικρά μυρμήγκια φροντίζουν την ίδια τη φάρμα μανιταριών. Αυτά καθαρίζουν. Αυτά φυλάνε. Και επίσης βοηθούν ώστε να μην καταστραφεί ο μύκητας. Υπάρχουν ακόμα και βακτήρια στο σώμα ορισμένων μυρμηγκιών που παράγουν μία ουσία σαν αντιβιωτικό. Αυτό βοηθάει να καταπολεμήσουν τα βλαβερά βακτήρια που μπορεί να καταστρέψουν τη φάρμα μανιταριών τους. Ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι ότι τα μυρμήγκια φυλλοκόπτες μπορούν να καταλάβουν αν ένα είδος φύλλου έχει καλή ή κακή επίδραση στους μυκητές τους. Διαβάζουν τα χημικά σήματα του μανιταριού. Όταν ανακαλύψουν ότι ένα είδος φύλλου είναι τοξικό για τους μύκητες, η αποικία το θυμάται και δεν θα το μαζέψουν ξανά. Σε αυτό το επίπεδο οργάνωσης είναι δύσκολο να μην εντυπωσιαστείς. Αλλά οι ικανότητες των μυρμηγκιών δεν σταματούν εδώ. Γιατί εκτός από τη γεωργία, υπάρχουν και άλλα είδη που ξέρουν να φροντίζουν κάτι σαν ζώα εκτροφής. Τα μυρμήγκια που φροντίζουν ζώα. Με το μέγεθός τους, είναι τρομακτικό να σκεφτεί κανείς ότι τα μυρμήγκια είναι εξαιρετικοί θηρευτές. Αλλά εκτός από το κυνήγι και τη μάχη, έχουν μάθει και μια ιδιαίτερη δραστηριότητα. Φροντίζουν αφίδες. Οι αφίδες είναι μικρά έντομα που εκρίνουν ένα γλυκό υγρό που ονομάζεται μελίτωμα. Για τα μυρμήγκια αυτό είναι πολύ σημαντικό, επειδή έχει υψηλή ενέργεια. Έτσι, αντί να τρώνε τις αφίδες, τις φροντίζουν. Βόσκουν τις αφίδες πάνω στα φυτά. Τις προστατεύουν από άλλους θηρευτές. Και όταν χρειάζονται μελίτωμα, κυριολεκτικά αρμέγουν τις αφίδες. Το μυρμήγκι το κάνει αυτό, χαϊδεύοντας ή γαργαλώντας την κοιλιά της αφίδας με τις κεραίες του. Μετά, η αφίδα εκρήμει ένα γλυκό υγρό και το μυρμήγκι το συλλέγει. Το ενδιαφέρον είναι ότι δεν πρόκειται απλώς για παρασιτισμό, γιατί και οι αφίδες ωφελούνται. Χωρίς την προστασία των μυρμηγκιών, οι αφίδες σκοτώνονται πιο γρήγορα από άλλους θηρευτές. Και όταν η αποικία μετακινείται σε νέο μέρος, μερικά μυρμήγκια μεταφέρουν μαζί τους τα κοπάδια των αφίδων τους. Αν το σκεφτείς, αυτό μοιάζει πολύ με αυτό που κάνουν οι άνθρωποι όταν φροντίζουν αγελάδες, κατσίκες ή άλλα ζώα εκτροφής, απλώς σε διαφορετική κλίμακα. Απλώς διαφέρει η εμφάνιση. Αλλά η αρχή είναι σχεδόν η ίδια. Είναι τέλειος ο κόσμος των μυρμηγκιών? Σε αυτό το σημείο φαίνεται εύκολο να σκεφτεί κανείς ότι τα μυρμήγκια είναι σχεδόν τέλεια μορφή ζωής. Είναι οργανωμένα, προσαρμόζονται γρήγορα, έχουν δικό του σύστημα γεωργίας, έχουν ζώα εκτροφής, δίκτυο επικοινωνίας, ξεκάθαρη ιεραρχία και συλλογική νοημοσύνη που μοιάζει με έναν μεγάλο εγκέφαλο. Αλλά στην πραγματικότητα το σύστημά τους δεν είναι τέλειο. Γιατί μερικές φορές η ίδια η δύναμη της κοινωνίας τους γίνεται η αιτία της τραγωδίας τους. Ο κύκλος θανάτου των μυρμηγκιών. Κοίτα αυτή τη σκηνή. Χιλιάδες μυρμήγκια κινούνται σε έναν κύκλο. Με την πρώτη ματιά φαίνεται σαν να κάνουν κάποιο παράξενο τελετουργικό. Σαν χορός, σαν τελετή, σαν γιορτή. Αλλά δεν είναι. Αυτό ονομάζεται κύκλος θανάτου. Και τα περισσότερα μυρμήγκια που βρίσκονται μέσα σε αυτόν θα πεθάνουν. Συνεχίζουν να γυρίζουν ξανά και ξανά μέχρι να εξαντληθούν εντελώς οι δυνάμεις τους. Αλλά γιατί το κάνουν αυτό? Η απάντηση είναι τρομακτικά απλή. Σφάλμα συστήματος. Θυμάσαι το ίχνος φερομόνης που χρησιμοποιούν για να ακολουθούν τη σωστή διαδρομή? Συνήθως αυτό το σύστημα λειτουργεί εξαιρετικά καλά. Αλλά μερικές φορές μπορούν να ξεγελαστούν από τη δική τους μυρωδιά. Όταν μια ομάδα μυρμηγκιών περπατήσει κυκλικά και ακολουθήσει το δικό της ίχνος φερομόνης, θα νομίζουν ότι αυτός είναι ο σωστός δρόμος. Θα τον ακολουθήσουν. Στη συνέχεια, επειδή η διαδρομή είναι κυκλική, επιστρέφουν στο ίδιο σημείο. Και καθώς περπατούν, συνεχίζουν να αφήνουν νέα φερομόνη. Η μυρωδιά γίνεται πιο δυνατή. Το λάθος μονοπάτι γίνεται πιο έντονο. Τα μυρμήγκια γίνονται όλο και πιο σίγουρα ότι ακολουθούν το σωστό μονοπάτι. Μέχρι να έρθουν κι άλλα μυρμήγκια και να ενωθούν στην ουρά. Δεν έχουν ιδέα ότι αυτό που ακολουθούν είναι μια παγίδα. Σιγά σιγά ο κύκλος μεγαλώνει. Όλο και περισσότερα συμμετέχουν και γίνεται μια θανατηφόρα πορεία. Στο τέλος, χιλιάδες μυρμήγκια μπορεί να πεθάνουν από την υπερβολική εξάντληση. Το μόνο που μπορεί να το σταματήσει μερικές φορές είναι μια εξωτερική παρέμβαση. Για παράδειγμα, κάτι μπορεί ξαφνικά να εμποδίσει το δρόμο τους. Κάτι θα αλλάξει στη διαδρομή ή μια δύναμη θα σπάσει τον κύκλο. Σύμφωνα με την αναφορά του Αμερικανού ταξιδιώτη William Beebe το 1921 στη Γουιάννα, παρατήρησε έναν τεράστιο κύκλο θανάτου από στρατομυρμήγκια που έφτανε σχεδόν τα 365 μέτρα σε διάμετρο. Σύμφωνα με αυτόν, αυτή η αυτοκαταστροφική πορεία διήρκεσε σχεδόν 2 μέρες.
Και αυτό δεν είναι σπάνιο φαινόμενο. Σχεδόν κάθε είδος μυρμηγκιού μπορεί να παγιδευτεί σε έναν τέτοιο βρόχο αν γίνει λάθος στη ίχνος φερομόνης. Συχνά απλώς δεν το παρατηρούμε επειδή συμβαίνει σε μικρή κλίμακα. Μερικές φορές μόνο λίγα μυρμήγκια παγιδεύονται στην παγίδα, αλλά σε επίπεδες και ανοιχτές περιοχές αυτό μπορεί να μεγαλώσει υπερβολικά. Και όταν το δεις, πραγματικά σου σηκώνεται η τρίχα. Σαν ζόμπι περπατούν, χωρίς δική τους κατεύθυνση. Αλλά το πιο τρομακτικό είναι ότι υπάρχουν περιπτώσεις όπου τα μυρμήγκια κυριολεκτικά γίνονται σαν ζόμπι. Η πραγματική αποκάλυψη ζόμπι στον κόσμο των μυρμηγκιών. Στις ταινίες, η αποκάλυψη ζόμπι συνήθως ξεκινάει με μία μόλυνση. Υπάρχει ένας ιός ή μία ασθένεια που ελέγχει το ανθρώπινο σώμα μέχρι να γίνει ένα άμυαλο και τρομακτικό πλάσμα. Αλλά στη φύση υπάρχει μία πραγματική εκδοχή αυτού. Και για τα μυρμήγκια, αυτό είναι ένας από τους χειρότερους εφιάλτες. Αυτός είναι ο Μύκητας κορδικέψ. Με την πρώτη ματιά φαίνεται απλώς σαν ένας μύκητας. Ήσυχος, μικρός, φαίνεται ακίνδυνος. Αλλά όταν μολύνει ένα μυρμήγκι, ξεκινά μια τρομακτική διαδικασία. Τα σπόρια του μύκητα εισέρχονται στο σώμα του μυρμηγκιού. Στη συνέχεια, επηρεάζει το πιο σημαντικό κανάλι επικοινωνίας του μυρμηγκιού, την αίσθηση της όσφρησης. Όταν συμβεί αυτό, το μολυσμένο μυρμήγκι χάνει τη σύνδεσή του με την αποικία του. Χάνεται, απομακρύνεται από τα άλλα μυρμήγκια και δεν μπορεί να επιστρέψει στη φωλιά. Σε αυτό το σημείο, ο μύκητας αρχίζει να ελέγχει τις κινήσεις του μυρμηγκιού. Όχι για να το σώσει, αλλά για να βρει το καλύτερο μέρος ώστε να αναπτυχθεί ο μύκητας. Συνήθως, ο μύκητας οδηγεί το μυρμήγκι σε ένα δροσερό και υγρό μέρος. Στη συνέχεια, το αναγκάζει να δαγκώσει το κάτω μέρος ενός φύλλου ή κλαδιού. Μόλις το μυρμήγκι δαγκώσει, δεν μπορεί πια να απελευθερωθεί. Είναι σαν να έχει κλειδωθεί στη θέση του. Σταδιακά, ο μύκητας εμποδίζει τη φυσιολογική κίνηση των μειών. Καθώς συμβαίνει αυτό, ο μύκητας συνεχίζει να μεγαλώνει μέσα στο σώμα του μυρμηγκιού, μέχρι που τελικά θα διαπεράσει προς τα έξω από το κεφάλι του εντόμου. Στη συνέχεια, θα απελευθερώσει νέα σπόρια για να μολύνει άλλα μυρμήγκια. Όλη αυτή η διαδικασία διαρκεί περίπου 10 ημέρες. Και για το μεγαλύτερο μέρος αυτής της περίοδου, το μυρμήγκι είναι ακόμα ζωντανό. Ένας πραγματικός εφιάλτης. Δεν ελέγχεται άμεσα ο εγκέφαλος. Η επιστήμη γνωρίζει εδώ και καιρό για τα μυρμήγκια ζόμπι, αλλά για πολλά χρόνια δεν ήταν σαφές πώς ακριβώς ο μύκητας ελέγχει το μυρμήγκι. Παλιά το αποκαλούσαν συχνά παράσιτο του εγκεφάλου, σαν να παίρνει τον έλεγχο του εγκεφάλου του μυρμηγκιού. Και από εκεί δίνει εντολές. Αλλά μια μελέτη τον Φεβρουάριο του 2021 που δημοσιεύτηκε στα Proceedings of the National Academy of Sciences έδειξε ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά όσο φαίνονται. Από τη μελέτη προέκυψε ότι ο εγκέφαλος του μυρμηγκιού παραμένει άθικτος. Ο μύκητας δεν τον καταστρέφει άμεσα. Αντίθετα, ο μύκητας εισάγει το μυκύλιό του στις μυϊκές ίνες σε όλο το σώμα του μυρμηγκιού. Αυτό σημαίνει ότι ο έλεγχος δεν προέρχεται από τον εγκέφαλο, αλλά από το σώμα. Σταδιακά, ορισμένα κύτταρα ιστών του μυρμηγκιού αντικαθίστανται από μυκητιακά κύτταρα. Με απλά λόγια, το μυρμήγκι και ο μύκητας γίνονται ένα είδος συνδυασμένου οργανισμού. Το σώμα του μυρμηγκιού γίνεται όχημα. Ο μύκητας γίνεται ο μαριονετίστας. Είναι σαν κάποιος να τραβάει τα νήματα μέσα στο σώμα του. Και το καημένο το μυρμήγκι δεν μπορεί να κάνει τίποτα παρά να ακολουθήσει το τρομακτικό σενάριο μέχρι την τελευταία στιγμή. Είναι μικρά, αλλά δεν είναι απλά. Παρά όλες τις αδυναμίες τους, είναι ξεκάθαρο ότι τα μυρμήγκια έχουν μια ισχυρή θέση στη βιόσφαιρα της γης. Δεν είναι απλά έντομα που περνούν πάνω από το έδαφος. Έχουν το δικό τους σύστημα. Έχουν δίκτυο επικοινωνίας. Έχουν δουλειές. Έχουν γεωργία. Έχουν κτηνοτροφία. Έχουν μεθόδους μάθησης. Έχουν μνήμη. Έχουν μηχανισμούς αντιμετώπισης εκτάκτων αναγκών. Και έχουν μια κοινωνία που μερικές φορές μοιάζει εκπληκτικά με τον ανθρώπινο πολιτισμό. Έτσι, όσο συνεχίζουμε να τα μελετάμε, ένα πράγμα γίνεται όλο και πιο ξεκάθαρο. Τα μυρμήγκια δεν είναι απλώς μικρά πλάσματα που μπορούμε να πατήσουμε χωρίς να το σκεφτούμε. Κάτω από το έδαφος, μέσα στα δέντρα και στις ρογμές της γης, υπάρχει ένας σιωπηλός πολιτισμός που λειτουργεί εδώ και πολύ καιρό πριν εμφανιστεί ο άνθρωπος. Και αν κατάφεραν να επιβιώσουν για πάνω από 100 εκατομμύρια χρόνια, ποιος ξέρει τι είδους εξελικτικό άλμα μπορούν να πετύχουν στο μέλλον.